Απίστευτη εικόνα. Λοιπόν, θα μας τα πει σε λιγάκι, Χριστίνα. Προς το παρόν, η κυρία Αγγελική Σταθούρου θα μας ενημερώσει για την ειδησιογραφία της ημέρας. Έλα, Αγγελική, καλημέρα. Οι εκκρεμότητες που έχουν σχέση με τις δεσμεύσεις της χώρας μας στους δανειστές στο επίκεντρο της ευρείας σύσκεψης που πραγματοποιήθηκε από τον Πρωθυπουργό στο Μέγαρο Μαξίμου με τον Ευάγγελο Βενιζέλο και τους υπουργούς που θα συμμετάσχουν στη διαπραγμάτευση με την Τρόικα το Σεπτέμβριο στο Παρίσι. Κυβερνητικές πηγές τονίζουν ότι έχει ολοκληρωθεί το 80% των εκκρεμότητων αυτών. Στη σύσκεψη δεν συζητήθηκαν οι φοροελαφρύνσεις ούτε οι απολύσεις στο δημόσιο. Την ικανοποίησή του για την πορεία της οικονομίας εξέφρασε ο Αντώνης Σαμαράς. Όσον αφορά στα δύο κύρια ανοιχτά θέματα, τα κόκκινα δάνεια και το ασφαλιστικό, κυβερνητικές πηγές σημειώνουν ότι για τα κόκκινα δάνεια θα βρεθεί πεδίο συνεννόησης με την Τρόικα, καθώς οι απαιτήσεις της δεν είναι εξωπραγματικές. Ενώ για το ίδιο θέμα, πηγές του Πασόκ τονίζουν ότι δεν τίθεται θέμα πληστηριασμού της πρώτης κατοικίας. Οι ίδιες πηγές του Πασόκ σημειώνουν ότι δεν τίθεται θέμα αλλαγής στο ασφαλιστικό και τις εργασιακές σχέσεις. Για το επόμενο διάστημα παραπέμπεται η μείωση του φόρου στα μη ηλεκτροδοτούμενα ξενίκια κτίσματα χωρίς να προσδιορίζεται χρονικά, όπως επισημαίνεται σε γραπτή δήλωση του Γκίκα Χαρδούβελη. Σύμφωνα με τον Υπουργό, η τροπολογία με τις αλλαγές θα κατατεθεί τις επόμενες ημέρες στη Βουλή. Θα περιλαμβάνει όλες τις αλλαγές που ανακοίνωσε η κυβέρνηση, όπως τις διορθώσεις στους 4.000 οικισμούς, την πληρωμή του φόρου σε 6 δόσεις, την ηλεκτρονική χορήγηση των εκτόσεων και απαλλαγών και την απαλλαγή του συνόλου των ακινήτων της Κεφαλονιάς από το φόρο για ένα έτος. Τη στήριξη της Ελλάδας στη διεκδίκηση του σημαντικού χαρτοφυλακίου των οικονομικών στη νέα Κομισιόν ζήτησε ο Πιέρ Μοσκοβισή. Τόνισε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι και πρέπει να είναι στο πλευρό της Ελλάδας, ενώ σημείωσε πως οι Ευρωπαίοι πρέπει να πάρουν το μήνυμα να δοθεί έμφαση στην ανάπτυξη και την απασχόληση. Νωρίτερα, στη συνάντηση με τον Νίκο Δένδια, ο πρώην Υπουργός Οικονομικών της Γαλλίας εμφανίστηκε θετικός στο ελληνικό αίτημα για τη δυνατότητα χρήσης ευρωπαϊκών κονδυλίων για την αναχρηματοδότηση δανείων επιχειρήσεων. Σήμερα στις 10 το πρωί ανακοινώνονται οι βάσεις εισαγωγής στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Οι υποψήφοι μπορούν να πληροφορηθούν τα αποτελέσματα που τους αφορούν στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Παιδείας, ενώ θα αναρτηθούν και στα λύκεια όλης της χώρας. Δημοκρατικά και συλλογικά ξεκινάμε για να γράψουμε όχι απλά ένα νέο κεφάλαιο, αλλά ένα νέο βιβλίο στην περιφέρεια, ένα βιβλίο με επίκεντρο το πολίτη και το περιβάλλον, τόνισε στη σύντομη ομιλία της μετά την ορκομοσία της η νέα Περιφερειάρχης Αττικής Ρένα Ντούρου. Η ορκομοσία έγινε παρουσία του Αλέξη Τσίπρα, του Μανώλη Γλέζου και άλλων βουλευτών και στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ. Πρόσκληση να συμμετάσχουν στην εκδήλωση για την 3η Σεπτέμβρη την ερχόμενη Τετάρτη στο Ζάπιο για τη συμπλήρωση των 40 χρόνων από τη μεταπολίτευση και από την ίδρυση του Πασόκ από τον Ανδρέα Παπανδρέου, απίθυνε προς τους Κώστα Σιμίτη και Γιώργο Παπανδρέου ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Άγωνος κηρύχθηκε από το ΤΑΙΠΕΔ διαγωνισμός για την αποκλειστική διοργάνωση και διεξαγωγή του αμοιβαίου υποδρομιακού στοιχήματος στην Ελλάδα για 20 χρόνια και αποφασίστηκε η άμεση επαναπροκήρυξή του. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, Αγγελική. Καλημέρα. Πάμε και τον καιρό.